Γεια και πάλι από μένα, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα εδώ με το φίλο μου τον Κώστα θα δείξουμε ένα σύστημα kit επισκευής ρεζέρβας από Hyundai. Λοιπόν, για να δούμε τι δίνει ο κατασκευαστής. Δίνει αυτή εδώ τη συσκευή, η οποία είναι η τρόμπα, ο συμπιεστής. Από εδώ κάτω είναι το καλώδιο που πηγαίνει στον αναπτήρα, και εδώ είναι το καλώδιο που βγάζει το σωλήνα αέρος που βγάζει το έξτρα. Εδώ πάνω έχουμε ένα διακοπτάκι, ένα μπουτόν που το πατάμε. Λοιπόν, δίνει και το δοχείο. Πώς το λέει το δοχείο? Δοχείο στεγανοποιητικού υγρού. Στεγανοποιητικού υγρού είναι αυτό το δοχείο, το οποίο όταν θα το βάλουμε πάνω στο μηχάνημα θα το συνδέσουμε θα το ανακοινήσουμε για να ανακατευτεί μέσα το υγρό. Καλά. Θα το βάζουμε ανάποδα έτσι. Για βάλει το Κώστα εσύ. Το βάζουμε εδώ στην εγκοπή. Έτσι εδώ. Παίρνουμε το αυτοκόλλητο που έχει εδώ πάνω, λέει, και το κολλάμε στο τιμόνι, για να θυμόμαστε ότι έχουμε πρόβλημα να μην τρέχουμε πάνω από εδώ. Λοιπόν, για κράτα λίγο την κάμερα, Και εδώ η συνδημολογία πώς είναι? Από το μηχάνημα συνδέουμε από το μηχάνημα εδώ, το καλωδιάκι, το σωληνάκι συνδέεται πάνω στο δοχείο στεγανοποιητικού υγρού, και την άλλη πλευρά τη βάζουμε στη βαλβίδα, στο λάστιχο. Και όλο αυτό το σύστημα είναι έτσι. Και λογικά η εκκίνηση γίνεται πατώντας τον μπουτόν. Λοιπόν, το σύστημα λογικά στημένο είναι έτσι. Αυτή η πλευρά εδώ στο λάστιχο. Μετά, ενώ έχει μπει στον αναπτήρα, πατάμε να ξεκινήσει το διακόπτη που είναι πάνω στο μηχάνημα. Πατάμε εδώ. Περιμένουμε 5-7 λεπτά να ανεβάσει πίεση και μετά πιέζουμε το διακοπτάκι εδώ. Είναι ήδη συνδεδεμένο όμως πάνω στο λάστιχο. Γιατί αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα το υγρό να φεύγει δεξιά-αριστερά και να μας λερώσει το αυτοκίνητο, τα ρούχα μας, οτιδήποτε. Και τι άλλο, αυτό είναι μόνο για αυτοκίνητα, δεν κάνει για μηχανάκια. Ούτε ποδήλατα. Πάμε και επισκευάζουμε αντικατάσταση το λάστιχο. Τι άλλο λέει? Λερώνεται από μέσα και η ζάντα. Ναι. Και ευχόμαστε να μην το πάθει κανένας, θα το χρειαστεί. Αυτό. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε πάλι σύντομα.